Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά, The Lord of the Gaming. Εδώ The Lord of the Gaming. Σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι ακόμα. Θα λέτε, αυτό είναι το Q&A, δεν είναι το Q&A. Παίζουμε ένα παιχνίδι. Zombie Tsunami, όλοι το ξέρετε. Μπορεί να σας φανεί λίγο βαρετό, δεν ξέρω. Θα το παίξω τώρα στο παιχνίδι, μου άρεσε. Το βάλουμε τώρα. Και να κάνουμε τον ήχο θέλω να φτιάξω. Εμπράσει. Πάμε και έτσι. Τρώμε πατατάκια από τα ακούτε. Τώρα είναι εύκολα, αλλά μετά θα είναι δύσκολα. Γύρισε. Σε έφαγα. Βασικά δεν ήταν αυτός γύφτος, σας δείξω ένα γύφτο. Αλλά γύφτο, ζει μέσα σε κάδο. Τσουνάμι. Νερό τσουνάμι. Νερό. Αρτινά. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Δεν κέφαλοι είμαστε. 10 ζόμπι. Όχι. Χαίρεστε κανένα γύφτος. Μόλις τώρα τον έφαγα. Και έκανα κύκα. Πολλά. Δεν ξέρω πια, εσείς το πατατάκια ρε παιδιά. Μα αν ξέρω ξαφά πατατάκια. Ωραία αυτό. Θα φάμε τώρα κανένα γύφτο. Έλεος. Δηλαδή, αν και θα σας πω τι κατάλληλα θα παίξουμε σήμερα δύο παιχνίδια. Το Color Sweet. Zombie Tsunami. Παίζουμε άλλη μία και πάμε στο άλλο παιχνίδι. Ω, 300 €, ωραία. Τι έχουμε να αγοράσουμε. Το αγοράσαμε. Πάμε play. Κάτω ρε. Το Q&A βασικά δεν το έκανα επειδή δεν μου είπατε απαντήσεις, οπότε τώρα αυτό το βίντεο θα είναι Q&A αν μου έχετε γράψει απαντήσεις, ερωτήσεις. Δεν μου γράψετε, οπότε και πρέπει να κάνω και εγώ κάνα βίντεο. Παγίτος, το σπίτι του. Τι είναι αυτό? Ninja, Μας είναι ninja εμείς.
Με σύντεκνη νίτζα. Ελικοφτέρι. Ωραία, πάμε να κολλήσουμε sweet. Να το. Να το. Δεν παίξω πολύ. Αλλά μπάζουμε. Παίζω παιχνίδι. Και είναι πολύ μεγάλο τέτοιο. Εδώ πίστα. Σκόρτο έτσι πάλι. Άχι. Είμαι άφητος αυτό, να το ξέρετε. Πολύ σπαστικό είναι. Δεν έχει κανένα ζουλέ και εδώ δίπλα. Εδώ πρώτα. Άντε και το πράσινο. Έλεγα να αρχίσω το βίντεο μου του PlayStation. Αλλά λέω γιατί να περιμένω. Αλλά καλιά να εντάξει όταν έκανα PlayStation. Κάμω τις διαφημίσεις τους. Συμμετήρι να ξυνόμαν όλοι. Εννοεί. Εδώ πέρα το έχω. Γραμμό. Δεν θα παίξουν τώρα σε γιατί έχω λάδια, όχι λάδια. Πατατάκια. Άντε γεια. Γιατί δεν μου το θυμίζουν κάτι, εγώ δεν αγοράσω τίποτα ρε φίλε. Μανίες να το διαφημίσεις να πούμε. Έλεγα να κάνω κανένα βίντεο με το κινητό στο PlayStation, αλλά δεν είναι παιδιά. Το έκανα, δεν είναι καθόλου ωραίο. Δεν θέλετε. Βασικά μπορείτε να ανεβάσω και να δείτε πως είναι. Μόνο και μόνο. Δεν κάνω με το κινητό, θα κάνω με το tablet. Θα έκανα record γιατί είναι και λίγο μεγάλο και βλέπει να το στήσω. Οπότε καλύτερα. Να ξέρετε αν πάρω την Gaps Card, βασικά δεν έχω πάρει ακόμα γιατί πρέπει να μαζεύω λεφτά 100 ευρώ. Δηλαδή 100 ευρώ. Πάμε μαζεύω money. Μπορώ να αγοράσω. Θα κάνω κάθε μέρα βίντεο, καλά όχι κάθε μέρα. Θα κάνω πάρα πολύ συχνά βίντεο. Μπορώ να κάνω, δηλαδή, μπορώ να κάνω και 2 φορές την ημέρα. Μπορεί σίγουρα. Άρα, αυτό είναι το βίντεο παιδιά, αν σας άρεσε κάντε ένα like,
κάντε ένα subscribe. Το εκείνο το subscribe είναι εγγραφή. Παιδιά εκεί. Αυτό το βίντεο, ελπίζω σας άρεσε. Γράψτε μου, σας παρακαλώ, στο Q&A που έκανα ανακοίνωση. Ελπίζω το επόμενο βίντεο να είναι το Q&A, αν έχετε γράψει ερωτήσεις. Bye.